Κύριε Ρεμπάπη, θεωρείτε θετική την εξέλιξη ότι ο ΣΥΡΙΖΑ μιλάει πια λίγο διαφορετικά για αυτή την αμυντική συμφωνία Ηνωμένων Πολιτειών Ελλάδας που είναι ήδη στη Βουλή και προβλέπει διεύρυνση των διευκολύνσεων στις ήδη στρατιωτικές εγκαταστάσεις υπάρχουσες? Ο ΣΥΡΙΖΑ την προετοίμασε αυτή τη συμφωνία, ουσιαστικά την έγραψε. Έχετε... Και η κυβέρνηση έρχεται να την εφαρμόσει. Δίκιο σε αυτό, ναι. Επιτρέψτε μια κουβέντα όμως και για τη συνάντηση, θα αναφερθώ και πιο εκτενώς αυτό το θέμα. Νομίζουμε ότι και στο αφήγημα της κυβέρνησης για τα αποτελέσματα της συνάντησης, όσο και στο ΣΥΡΙΖΑ, που μιλάει για φιάσκο, στον πυρήνα τους έχουν το ίδιο θέμα. Στον πυρήνα τους έχουν το δόγμα ότι όσο η Ελλάδα συμμετέχει πιο ενεργά στους σχεδιασμούς των Ηνωμένων Πολιτειών, του ΝΑΤΟ, όσες περισσότερες βάσεις δώσουμε, τότε θα διασφαλίζονται τα σύνορα, τα κυριαρχικά δικαιώματα της χώρας. Αυτό το δόγμα, μετά τη συνάντηση Τραμπ Μητσοτάκη, χρεοκοπεί επίσημα και πανηγυρικά. Και κατά τη γνώμη μας, και από τη μεριά της κυβέρνησης και από τη μεριά του ΣΥΡΙΖΑ, οι εξελίξεις δείχνουν πόσο τραγικές συνέπειες έχει η πολιτική τους, η πολιτική πρόσδεση δηλαδή στο ΝΑΤΟ και τις ΗΠΑ για το λαό μας. Ένα ζήτημα είναι αυτό. Δεύτερον, πρέπει να πάρουμε ξεκάθαρη θέση και να καταδικάσουμε τη στάση του Πρωθυπουργού της Ελλάδας που άκουγε την υπεράσπιση από τον Τραμπ των πολεμικών του ενεργειών στο Ιράν. Η αλήθεια είναι ότι ο κ. Μητσοτάκης είχε να ξεπεράσει ένα πύχη που είχε μπει πολύ ψηλά από πριν, από το ΣΥΡΙΖΑ. Να θυμίσω μόνο την ατάκα ότι ο Τραμπ είναι διαβολικά καλός. Αλλά και στην πράξη, πέρα από την ατάκα, εδώ έχουμε να κάνουμε μια αναβάθμιση της εμπλοκής της χώρας στους σχεδιασμούς των Αμερικάνων και στη Μέση Ανατολή και στην Ανατολική Μεσόγειο. Κοιτάξτε τώρα, ο ΣΥΡΙΖΑ λέει ότι θα διαφοροποιηθεί, έτσι διαρρέεται, σε σχέση με την. Με τη συμφωνία για τις βάσεις. Με αυτή την αμυντική συμφωνία, ναι. Η αμυντική εντός εισαγωγικών. Είναι επιθετική ενάντια στους λαούς της περιοχής. Η βάση δεν είναι εξοχικά. Η βάση είναι ορμητήρια πολέμου. Οι βάσεις στην Ελλάδα προετοιμάζονται βάσεις ακόμα και για να φιλοξενηθούν πυρηνικά όπλα. Mm-hmm. Δεν ξεκίνησαν τώρα αυτά. Αυτά έχουν ξεκινήσει επί ΣΥΡΙΖΑ. Προβλέπεται, για παράδειγμα, ότι θα δοθεί καινούργια βάση στην Αλεξανδρούπολη. Λειτουργούσε επί ΣΥΡΙΖΑ. Προβλέπεται αναβάθμιση της Σούδας. Έχει ξεκινήσει επί ΣΥΡΙΖΑ. Όλες αυτές οι ενέργειες. Προφανώς. Δεν μπορεί άλλο πράγμα να ήταν οι βάσεις πέρσι, άλλο πράγμα να είναι οι βάσεις φέτος. Είναι εξίσου επικίνδυνες. Και μάλιστα ο ΣΥΡΙΖΑ τότε, γιατί εμείς ως Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας αυτές τις εξελίξεις τις αναδεικνύουμε σταθερά εδώ και 2-3 χρόνια στον ελληνικό λαό, τότε μας κούνανε και το δάχτυλο και μας έλεγε τι θέλετε, να πάνε οι βάσεις στην Τουρκία. Καλύτερα εδώ πέρα, γιατί εκπέμπουν ασφάλεια για το λαό μας. Τίποτα από όλα αυτά δεν ισχύει. Ο λαός χρειάζεται να καταδικάσει τη συμφωνία. Την αμυντική συμφωνία Ελλάδας και ΗΠΑ, και μάλιστα αύριο υπάρχει συλλαλητήριο στην Αθήνα που το καλούν εργατικά σωματεία, επιτροπές ειρήνης, φοιτητικοί σύλλογοι. Πρέπει να καταδικαστεί, να μην ψηφίσει στη Βουλή και πρέπει η Ελλάδα να φύγει από το θανάσιμο εναγκαλισμό του ΝΑΤΟ, των Ηνωμένων Πολιτειών και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μάλιστα. Μόνο δεινά φέρνει αυτή η πολιτική και αν θέλουμε. Και ο Γενικός Γραμματέας είχε χαράξουμε... δει και τον πρέσβη του Ιράν στην Αθήνα πρόσφατα, έτσι. Εχθές. Έγινε συνάντηση μετά από αίτημα της Ιρανικής Πρεσβείας. Ναι. Είστε το μόνο κόμμα που τάσετε υπέρ του Ιράν, το έχω καταλάβει καλά? Εμείς είμαστε με το λαό του Ιράν, με το λαό του Ιράκ, που είναι στο στόχαστρο του υπεραλισμού εδώ και χρόνια. Και μιλάμε για λαούς που πάνω από μια δεκαετία ζουν στο πετσί τους τον πόλεμο και εμείς ζούμε τις συνέπειες τους. Το προσφυγικό και το μεταναστευτικό που συζητάμε σε άλλες στιγμές είναι συνέπειες αυτών των εξελίξεων. Κύριε Ρεμπάπη, εσείς το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος θα έχει μια πλήρη εικόνα, γιατί το ραντεβού του κυρίου Κουτσούμπα με τον κύριο Μητσοτάκη θα γίνει Δευτέρα. Όλα τα άλλα θα γίνουν Παρασκευή. Θα ήθελα να μου πείτε, το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος, τι πρόεδρο θα ήθελε? Κοιτάξτε, όπως γνωρίζετε, το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος δεν συνεννοεί, δεν ψηφίζει και δεν προτείνει κάποιον για πρόεδρο της Δημοκρατίας. Ναι, αυτό είναι γνωστό, βέβαια. Όχι γιατί διαφωνούμε με το εύρος των αρμοδιοτήτων ή με τον τρόπο εκλογής του ή με το πρόσωπο, αλλά κυρίως γιατί διαφωνούμε με το ρόλο που εκφράζει ο πρόεδρος της Δημοκρατίας στα πλαίσια του σημερινού συστήματος, στο σημερινό πλαίσιο δηλαδή που έχουμε. Αυτό δεν μας κάνει αδιάφορους. Εμείς αυτό που βλέπουμε είναι ότι την άρχουσα τάξη την ενδιαφέρει σήμερα περισσότερο, όχι το αν θα ανήκει στον Α ή στο Β πολιτικό χώρο, αλλά να τηρείται αυτό το πλαίσιο. Πολύ περισσότερο. Θα προτείνετε κάποιον και εσείς, θα έχετε κάποια πρόταση? Το είπα από την αρχή, ότι ούτε συνονούμε ούτε προτείνουμε. Όχι, αν προτείνετε κάποιον αν μάλιστα αυτό το πρόσωπο στηρίζει το συγκεκριμένο πλαίσιο που έχουμε σήμερα και έχει και την ταμπέλα του αριστερού ή του προοδευτικού, ακόμα καλύτερα για την άρχουσα τάξη. Αυτή είναι η γνώμη μου. Θεωρείτε γιατί δεν προτείνετε κι εσείς ένα άλλο πρόσωπο? Θεωρείτε ο εκάστοτε πρόεδρος της Δημοκρατίας έχει ρόλο να επικυρώνει τις αποφάσεις της Βουλής και να υπηρετεί τους στόχους της άρχουσας τάξης τόσο στο εσωτερικό όσο και στο εξωτερικό. Και επειδή ακριβώς είναι αυτός ο ρόλος του, ακριβώς γι' αυτό θέλουν και να περιβάλλεται με το φωτοστέφανο της συνένεσης. Και εδώ βέβαια υπάρχει πολλή υποκρισία, κατά τη γνώμη μας, από όλους όσους
κλείνουν σε όλους τους τόνους τη λέξη συνένεση. Με ποια έννοια? Με την έννοια ότι η Νέα Δημοκρατία φαίνεται ότι συνδέει το πρόσωπο του Προέδρου της Δημοκρατίας και τη στήριξή του με τον εκλογικό νόμο και άλλα ζητήματα. Ο ΣΥΡΙΖΑ τώρα διατηρεί. Θεωρείτε δηλαδή και ότι παίζονται προβάρει παιχνίδια πίσω από την εκλογή του Προέδρου της Δημοκρατίας. Εννοείται ότι το υπονοούμε. Εννοείται ότι παίζονται και τέτοια παιχνίδια κατά τη γνώμη μας. Ο ΣΥΡΙΖΑ, για παράδειγμα, σήμερα κλείνει σε όλες τις πτώσεις τη συνένεση, αλλά διαφορετική στάση κράτησε στην πράξη το 2015. Να. Και αντίστοιχα και το κοινάλ πιστεύουμε ότι υπάρχει μια συζήτηση ούτως ή άλλως γίνεται, θα διευρυνθεί και το επόμενο διάστημα. Άρα νομίζω μπροστά είναι και σίγουρα λέω δεν είμαστε αδιάφοροι για τις εξελίξεις αυτές. Από τον κύριο Ρεμπάπη, ένα τίτλο πια για να κλείσουμε. Ο λαός να μην συνενέσει σε μια πολιτική που στη μία όψη έχει την εμπλοκή στα υπεραλιστικά σχέδια και στην άλλη της όψη έχει την επίθεση διαρκώς στο εισόδημα, στα δικαιώματα και θα έχουμε μπροστά μας το ασφαλιστικό. Μάλιστα. Και κινητοποιήσεις.